Γεια σου! Σήμερα θα βυθιστούμε μαζί σε μία από τις πιο δυνατές πρακτικές. Αυτή προέρχεται από αρχαίες παραδόσεις και είναι ικανή να ξυπνήσει εκείνη ακριβώς την ενέργεια που κοιμόταν μέσα σου για χρόνια. Ετοιμάσου. Τώρα ακριβώς θα ξεκινήσει αυτή η μεταμόρφωση. Μια γυναίκα δεν έλκει τα χρήματα. Είναι η πηγή τους. Απλώς τα ξέχασε. Έχεις μείνει στη φτώχεια όλη σου τη ζωή επίτηδες. Όχι επειδή δούλεψες σκληρά, όχι επειδή ήσουν άτυχη, αλλά επειδή κάποιος τρομοκρατήθηκε για το τι θα συνέβαινε αν θυμώσουν την αληθινή σου δύναμη. Αυτή η δύναμη υπάρχει σε κάθε γυναίκα από τη γέννησή της. Σου επιτρέπει να έλκεις χρήματα όχι δουλεύοντας μέχρι εξάντλησης, όχι ζητιανεύοντας άντρες, αλλά απλώς με τη δύναμη της σκέψης και της εσωτερικής κατάστασης. Ακούγεται απίστευτο, αλλά τώρα θα καταλάβεις γιατί είναι αλήθεια. Έχεις την ικανότητα να εκδηλώνεις αυθονία, όπως ένα δέντρο εκδηλώνει καρπούς. Αυτή είναι η φύση σου, που σου έκλεψαν στην παιδική ηλικία. Θυμήσου τι σου είπαν οι γονείς σου όταν ήθελες ένα όμορφο παιχνίδι ή ένα καινούριο φόρεμα. Δεν υπάρχουν χρήματα, δεν είμαστε πλούσιοι. Πρέπει να κάνουμε οικονομίες, μην εφευρίσκετε πράγματα. Κάθε φράση που λέγατε μπλόκαρε την παροχή χρήματος. Η γιαγιά σας έδωσε ένα πρόγραμμα για τη φτώχεια στη μητέρα σας. Η μητέρα σας το έδωσε σε εσάς και εσείς το δίδετε στην κόρη σας. Έτσι λειτουργεί το σύστημα ελέγχου. Μια εξαρτημένη γυναίκα που φοβάται μήπως ξεμείνει από χρήματα θα ανεχθεί τα πάντα. Δεν θα αφήσει έναν σύζυγο που την ταπεινώνει. Δεν θα παραιτηθεί από μια δουλειά όπου δεν την εκτιμούν. Δεν θα επιτρέψει στον εαυτό της να ζήσει όπως θέλει. Γι' αυτό ήταν προγραμματισμένη για τη φτώχεια από την παιδική της ηλικία. Αλλά να τι είναι σημαντικό να καταλάβετε. Αυτό το πρόγραμμα δεν είναι δικό σας. Εφυτεύτηκε απ' έξω μέσα από μία γενιά, μέσω της εκκλησίας, μέσω του κράτους, μέσω του σχολείου και, το πιο σημαντικό, εξαλείφθηκε. Υπάρχει ένα σημείο μέσα σου, μέσα από το οποίο τα χρήματα θα πρέπει να ρέουν στη ζωή σου φυσικά, όπως ακριβώς ο αέρας εισέρχεται στους πνεύμονές σου. Αυτό το σημείο συνδέεται με τη θηλυκή σου φύση, με την ικανότητά σου να γεννάς ζωή. Ναι, η ικανότητα να κάνεις παιδιά σχετίζεται άμεσα με την ικανότητα να δημιουργείς πλούτο. Οι αρχαίοι το γνώριζαν αυτό. Γι' αυτό και οι γυναίκες πάντα σεβόντουσαν ως φύλακες της οικογενειακής αυθονίας. Αλλά τότε προέκυψε ένα άλλο σύστημα. Ένα που αποφάσισε ότι οι γυναίκες πρέπει να είναι αδύναμες, εξαρτημένες και υπάκουες. Και το κύριο όπλο αυτού του συστήματος ήταν η φτώχεια. Επειδή μια γυναίκα χωρίς χρήματα δεν είναι ελεύθερη, αναγκάζεται να υπομένει, να υποτάσσεται, να παραμένει σιωπηλή. Τώρα θα μάθετε μια μέθοδο που για αιώνες μεταδιδόταν μόνο σε επιλεγμένες γυναίκες, ιέριες, φύλακες οικογενειακών γραμμών, σε εκείνες που ήξεραν πώς να διατηρούν ανοιχτή τη ροή του χρήματος. Αυτή η μέθοδος δεν απαιτεί ειδικές δεξιότητες ή ταλέντα. Απαιτεί μόνο ένα πράγμα, την επιθυμία να θυμάστε αυτό που πάντα γνωρίζατε, αλλά έχετε ξεχάσει. Φίλοι, πριν συνεχίσετε αυτήν την ιστορία, σας ρωτάω ένα πράγμα. Τώρα, κάντε κλικ στο κουμπί εγγραφής και κάντε like σε αυτό το βίντεο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, επειδή οι αλγόριθμοι δείχνουν αυτό το είδος περιεχομένου μόνο σε όσους το χρειάζονται πραγματικά. Εντάξει, ευχαριστώ. Ας συνεχίσουμε. Οι γυναίκες ήταν πάντα το κέντρο της αυθονίας. Οι άντρες δεν έφερναν πλούτο στο σπίτι. Οι γυναίκες το προσέλκυαν με την ενέργειά τους και οι άντρες απλώς ακολουθούσαν όπου τους οδηγούσε αυτή η ενέργεια. Στην αρχαία Αίγυπτο, οι ιέρειες της θεάς Ίσιδας διαχειρίζονταν όλους τους θησαυρούς των ναών. Χρυσός από όλη τη χώρα έρεε προς αυτές. Δεν το ζητούσαν, δεν δούλευαν γι' αυτό. Γνώριζαν το μυστικό. Το γυναικείο σώμα είναι μια πύλη μέσω της οποίας η αόρατη ενέργεια του σύμπαντος μετατρέπεται σε ορατό χρήμα. Οι ιέρειες εκτελούσαν ειδικές τελετουργίες, συντονίζοντας τις μήτρες τους στην αγνότητα της αυθονίας. Ακούγεται παράξενο στα σύγχρονα αυτιά, αλλά τότε ήταν κάτι γνωστό. Καταλάβαιναν ότι η μήτρα δεν ήταν απλώς ένα όργανο γέννησης, ήταν ένα ενεργειακό κέντρο που υλοποιούσε την επιθυμία. Αν μια γυναίκα θέλει ένα παιδί και είναι συντονισμένη σωστά, το σώμα της δημιουργεί ένα. Αν επιθυμεί πλούτο και είναι σωστά συντονισμένη, η ενέργειά της δημιουργεί πλούτο. Είναι ο ίδιος μηχανισμός. Στη Ρωσία υπήρχε μια ειδική κατηγορία γυναικών,
Ονομάζονταν Βερεγκίνια. Ήταν υπεύθυνες για την ευημερία της οικογένειάς τους. Όταν ένας άντρας ετοιμαζόταν για ένα μακρύ ταξίδι για εμπόριο ή κυνήγι, επισκεπτόταν μια Βερεγκίνια. Αυτή εκτελούσε μια τελετουργία που του άνοιγε τον δρόμο για τα χρήματα και όλοι ήξεραν ότι αν η Βερεγκίνια τον ευλογούσε, ο άντρας θα επέστρεφε με κέρδος. Αν όχι, ήταν καλύτερα να μην πάει καθόλου, γιατί τα χρήματα δεν πήγαιναν στον άντρα, αλλά στη γυναίκα που κρατούσε το κανάλι ανοιχτό. Ο άντρας ήταν απλώς ένας αγωγός για αυτή την ενέργεια. Στις εμπορικές οικογένειες, η νοικοκυρά του σπιτιού έκανε μυστικά ξόρκια για εμπορική επιτυχία. Ενώ ο σύζυγος ταξίδευε σε πανηγύρια, η σύζυγος στο σπίτι απήγγειλε ειδικά λόγια πάνω από αλμυρό νερό 3 φορές την ημέρα. Ήξερε ότι οι σκέψεις και τα λόγια της θα υλοποιούνταν στο πορτοφόλι του συζύγου της εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά. Και αυτό λειτουργήσε. Δυναστείες πλούσιων εμπόρων χτίζονταν πάντα πάνω σε δυνατές συζύγους που ήξεραν πώς να προσελκύουν χρήματα. Η ίδια αρχή μπορεί να εντοπιστεί σε όλους τους πολιτισμούς και τους λαούς. Μία γυναίκα είναι ένας φυσικός μαγνήτης για τον πλούτο. Η ενέργειά της είτε προσελκύει την αυθονία είτε την αποθεί. Και οι άντρες πάντα το ένιωθαν αυτό. Έτσι, έφερναν δώρα στις γυναίκες, προσπαθώντας να τις ευχαριστήσουν, να κερδίσουν την εύνοιά τους, όχι από αδυναμία, αλλά από την κατανόηση ότι ο πλούτος προέρχεται από τις γυναίκες. Αλλά τότε συνέβη κάτι που ανέτρεψε τα πάντα. Χιλιάδες γυναίκες κάηκαν ζωντανές, απλώς επειδή ήξεραν πώς να προσελκύουν χρήματα. Τις ονόμασαν μάγισσες. Μάγισσες. Αλλά ο πραγματικός λόγος ήταν άλλος. Η Εκκλησία και οι αρχές κατάλαβαν ένα απλό πράγμα. Μία γυναίκα που μπορεί να συντηρήσει τον εαυτό της δεν χρειάζεται την προστασία ενός άντρα. Δεν ανέχεται τη βία και δεν υπακούει σε εντολές. Είναι ελεύθερη. Και μια ελεύθερη γυναίκα είναι επικίνδυνη για το σύστημα ελέγχου. Έτσι ξεκίνησε το κυνήγι. Οι πρώτες που καταστράφηκαν ήταν οι Βερεγίνια, οι φύλακες των προγονικών παραδόσεων. Ανακηρύχθηκαν ειδωλολάτρες και αιρετικοί και κάηκαν μαζί με τις γνώσεις τους. Στη συνέχεια, ήρθαν για τους θεραπευτές που γνώριζαν βότανα και ξόρκια για ευημερία. Εξαλείφθηκαν κι αυτές. Για 300 χρόνια, όλες οι γυναίκες που κατήχαν τις αρχαίες τεχνικές προσέλκυσης αυθονίας σφαγιάστηκαν. Αλλά αυτό δεν ήταν αρκετό. Έπρεπε να κάνουν τις γυναίκες να ξεχάσουν τη δύναμή τους και στη συνέχεια ξεκίνησαν ένα πρόγραμμα που λειτουργεί ακόμα και σήμερα. Τα κορίτσια διδάσκονταν από την παιδική ηλικία ότι η απληστία είναι αμαρτία, ότι η σεμνότητα είναι η κύρια γυναικεία αρετή, ότι μια γυναίκα πρέπει να είναι ικανοποιημένη με λίγα και να είναι ευγνώμων για τα ψίχουλα. Κάθε γενιά μετέδιδε αυτές τις διδασκαλίες. Η προγιαγιά σας επέζησε από πόλεμο και λοιμό. Έμαθε να κάνει οικονομία σε κάθε δεκάρα και το μετέδωσε αυτό στη γιαγιά σου. Η γιαγιά σου έζησε σε μια εποχή έλλειψης, όταν το να αποκτήσεις κάτι ήταν ευτυχία. Έμαθε να μην θέλει περισσότερα από όσα χρειαζόταν και το μετέδωσε αυτό στη μητέρα σου. Η μητέρα σου μεγάλωσε τη δεκαετία του 90, όταν τα χρήματα σήμαιναν επιβίωση. Έμαθε να φοβάται τη φτώχεια και μετέδωσε αυτόν τον φόβο σε εσένα. Και τώρα είσαι μια ώριμη γυναίκα που ντρέπεται για τις επιθυμίες της. Ντρέπεσαι να πεις ότι θέλεις περισσότερα χρήματα. Νιώθεις ενοχές όταν αγοράζεις κάτι ακριβό. Κοιτάς αυτόματα τις ετικέτες των τιμών και απορρίπτεις αυτό που σου αρέσει αν η τιμή φαίνεται υψηλή. Αυτές δεν είναι οι σκέψεις σου. Αυτό είναι το πρόγραμμα για τη φτώχεια που σας ενστάλλαξε μια γενιά αργότερα και σας δίδαξαν επίσης ότι το να είσαι πλούσια γυναίκα είναι κακό. Θυμάστε αυτές τις φράσεις. Μια πλούσια γυναίκα δεν παντρεύεται. Οι άντρες φοβούνται τις επιτυχημένες γυναίκες. Τα χρήματα καταστρέφουν τον χαρακτήρα. Αν μια γυναίκα κερδίζει περισσότερα από τον άντρα της, η οικογένεια θα διαλυθεί. Όλα αυτά είναι ψέματα που επινοήθηκαν για να σας κρατήσουν αδύναμους. Επειδή μια δυνατή, ανεξάρτητη, πλούσια γυναίκα δεν χρειάζεται την προστασία ενός άντρα. Επιλέγει με ποιον θα είναι και με ποιον όχι. Δεν ανέχεται την ταπείνωση στη δουλειά επειδή ξέρει ότι τα χρήματα θα προέλθουν από άλλη πηγή. Δεν φοβάται να χωρίσει έναν σύζυγο που δεν τη σέβεται επειδή θα στηρίξει τον εαυτό της. Αυτό ακριβώς φοβάται το πατριαρχικό σύστημα, αφυπνισμένες γυναίκες. Γι' αυτό σας κρατούν σκόπιμα στη φτώχεια, πληρώνοντάς σας λιγότερα από τους άντρες, καταδικάζοντας τις φιλοδοξίες των γυναικών,
φοβούμενοι να φανείτε άπλιστοι ή τσιγκούνιδες. Κάθε φορά που απορρίπτετε μια προαγωγή επειδή φοβάστε τον φθόνο των συναδέλφων σας, επιλέγετε το πρόγραμμα για τη φτώχεια. Κάθε φορά που ζητάτε συγγνώμη για τις τιμές σας ή προσφέρετε έκπτωση επειδή είναι άβολο, ενισχύετε αυτό το πρόγραμμα. Κάθε φορά που λέτε ότι δεν έχετε χρήματα, ακόμα κι αν απλά δεν θέλετε να τα ξοδέψετε για τον εαυτό σας, το επιβεβαιώνετε. Αλλά η αλήθεια είναι ότι το χρηματικό σας κανάλι δεν καταστρέφεται, μόνο μπλοκάρεται, και αυτά τα μπλοκαρίσματα μπορούν να αφαιρεθούν. Η ενεργοποίηση της νομισματικής σας δύναμης λαμβάνει χώρα σε 3 ξεχωριστά στάδια και το καθένα από αυτά είναι εξαιρετικά σημαντικό. Αν χάσετε ένα, τίποτα δεν θα λειτουργήσει. Κατανοήστε και περάστε και τα 3 και η ζωή σας θα αλλάξει για πάντα. Το πρώτο στάδιο είναι να εξαλείψετε τα μπλοκαρίσματα της φτώχειας και της ντροπής. Πρέπει να δείτε όλα τα προγράμματα που σας κρατούν φτωχούς. Αυτές δεν είναι απλώς σκέψεις. Είναι πεποιθήσεις που έχουν τις ρίζες τους στο υποσυνείδητό σας. Δεν αξίζω μεγάλο πλούτο. Ντρέπομαι που θέλω πολλά χρήματα. Οι άνθρωποι θα με κρίνουν αν πλουτίσω. Οι καλές γυναίκες δεν σκέφτονται τα χρήματα. Ο πλούτος κάνει κακούς ανθρώπους. Κάθε τέτοια πεποίθηση είναι ένα μπλοκάρισμα στο χρηματικό σας κανάλι. Και μέχρι να το συνειδητοποιήσετε αυτό, μέχρι να αναγνωρίσετε ότι δεν είναι δικό σας, αλλά σας επιβλήθηκε, θα ελέγχει τη ζωή σας. Επομένως, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να καταγράψετε όλους τους φόβους και τις ντροπές σας που σχετίζονται με τα χρήματα. Καταγράψτε όλα όσα σας έρχονται στο μυαλό. Γιατί φοβάστε να γίνετε πλούσιοι? Τι σας είπαν οι γονείς σας για τα χρήματα? Ποιες φράσεις για τον πλούτο επαναλαμβάνετε αυτόματα? Όταν βλέπετε αυτά τα προγράμματα σε χαρτί, χάνουν την δύναμή τους πάνω σας επειδή καταλαβαίνετε ότι δεν είστε εσείς, αλλά η φωνή κάποιου άλλου στο κεφάλι σας. Το δεύτερο στάδιο είναι η ενεργοποίηση του γυναικείου χρηματικού κέντρου στο σώμα. Ναι, έχετε ένα φυσικό σημείο από το οποίο εισέρχεται η αυθονία. Βρίσκεται στη μήτρα, στην κάτω κοιλιακή χώρα. Αυτό δεν είναι μυστικισμός. Είναι ενεργειακή ανατομία γνωστή σε όλες τις αρχαίες παραδόσεις. Αυτό το κέντρο συνδέεται με τη δημιουργική σας δύναμη, την ικανότητά σας να δημιουργείτε ζωή. Και όταν είμαι ανοιχτό, δημιουργείτε ηλική αυθονία τόσο εύκολα όσο το σώμα σας δημιουργεί ένα παιδί. Αλλά για τις περισσότερες γυναίκες, αυτό το κέντρο είναι κλειστό, μπλοκαρισμένο από πόνο, ντροπή, φόβους και παλιά παράπονα. Κάθε τραύμα, κάθε ταπείνωση, κάθε φράση για το ότι δεν είμαστε αρκετά καλοί, το κλείνει όλο και περισσότερο. Και τώρα η ενέργεια του χρήματος απλά δεν μπορεί να εισέλθει στη ζωή σας επειδή η πύλη είναι κλειστή. Μπορείτε να την ανοίξετε μέσω ειδικών τεχνικών αναπνοής και οραματισμών, αλλά θα επανέλθουμε σε αυτό αργότερα. Το τρίτο στάδιο είναι ο συντονισμός με. Ο πλούτος έχει τη δική του δόνηση, τη δική του εσωτερική κατάσταση. Μία πλούσια γυναίκα περπατάει διαφορετικά, μιλάει διαφορετικά, σκέφτεται διαφορετικά, αισθάνεται διαφορετικά. Και το σώμα σας πρέπει να θυμάται αυτή την κατάσταση. Δεν πρόκειται για κατανόηση με το μυαλό, αλλά για ανάμνηση με το σώμα, επειδή το σώμα δεν μπορεί να διακρίνει την πραγματικότητα από τη ζωντανή φαντασία. Αν ζείτε την κατάσταση μιας πλούσιας γυναίκας μέσα σας κάθε μέρα, το σώμα σας αρχίζει να την υλοποιεί στην πραγματικότητα. Αυτό δεν είναι φαντασία, είναι μια τεχνολογία για τον προγραμματισμό της πραγματικότητας μέσω του σώματος. Οι αρχαίες ιέριες τη χρησιμοποιούσαν συνεχώς. Δεν ζητούσαν από τους θεούς πλούτο. Γίνονταν θεές της αυθονίας στο σώμα τους και στον κόσμο και η αυθονία ήρθε από μόνη της. Τα πρώτα χρήματα θα έρθουν σε εσάς σε μόλις 7 ημέρες αν αρχίσετε να κάνετε αυτές τις 4 πρακτικές τώρα. Όχι σε 1 μήνα, όχι σε 1 χρόνο, αλλά σε 1 εβδομάδα θα δείτε τα πρώτα σημάδια ότι το κανάλι των χρημάτων σας ανοίγει. Αυτό δεν είναι υπόσχεση. Είναι ένα μοντέλο που χιλιάδες γυναίκες έχουν επαληθεύσει. Πρώτη πρακτική. Μια πρωινή τελετουργία ευγνωμοσύνης για την αυθονία. Κάθε πρωί, μόλις ξυπνήσετε, λίγο πριν σηκωθείτε από το κρεβάτι, τοποθετήστε και τις 2 παλάμες στην κάτω κοιλιακή σας χώρα, ακριβώς εκεί που βρίσκεται το οικονομικό σας κέντρο. Νιώστε τη ζεστασιά των χεριών σας και πείτε δυνατά ή σκεπτόμενοι όποιο από τα 2 σας νιώθετε πιο άνετα.
Ευχαριστώ το σύμπαν για την αυθονία που ήδη ρέει προς το μέρος μου αυτή τη στιγμή. Είναι σημαντικό να πείτε «ήδη ρέει», όχι «θα έρθει κάποια μέρα», επειδή η ευγνωμοσύνη για το μέλλον δεν λειτουργεί. Η ευγνωμοσύνη για ό,τι συμβαίνει στην παρούσα στιγμή λειτουργεί. Ακόμα κι αν δεν μπορείτε να δείτε ακόμα τα χρήματα, έρχονται ήδη προς το μέρος σας. Η ενέργεια αναδιαρθρώνεται ήδη. Η ροή ανοίγει ήδη. Δίνετε ευχαριστίες για τη διαδικασία που έχει ξεκινήσει. Κάντε το αυτό για 21 συνεχόμενες ημέρες χωρίς διακοπή. Γιατί 21 ημέρες? Επειδή κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου σχηματίζονται νέες νευρονικές συνδέσεις στον εγκέφαλο. Το υποσυνείδητό σας αρχίζει να αντιλαμβάνεται την αυθονία ως φυσιολογικό, όχι ως θαύμα. Και το πιο ενδιαφέρον πράγμα συμβαίνει στη συνέχεια. Οι γυναίκες που εφαρμόζουν αυτήν την πρακτική παρατηρούν παράξενες συμπτώσεις. Μία απροσδόκητη αποπληρωμή ενός παλιού χρέους, μία νίκη στο λαχείο, ακόμα κι αν δεν έπαιξαν ποτέ. Μία προσφορά για μερική απασχόληση που δεν ζήτησαν, μία έκπτωση σε αυτό ακριβώς που ήθελαν. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Αυτός είναι ο μαγνήτης χρημάτων σας στη δουλειά. Πρακτική 2. Οραματιστείτε μία χρυσή ροή μέσα από το σώμα σας. Αυτό πρέπει να γίνει αμέσως μετά την πρωινή σας τελετουργία ευγνωμοσύνης, ενώ είστε ακόμα στο κρεβάτι. Κλείστε τα μάτια σας και φανταστείτε μία ροή χρυσού φωτός να σας εισέρχεται από ψηλά, μέσα από το κεφάλι σας. Είναι ζεστό, πυκνό, μελίχρωμο. Αυτή η ροή κατεβαίνει αργά σε όλο το σώμα, περνώντας από το κεφάλι, τον λαιμό, το στήθος και την κοιλιά και συσσωρεύεται στην κάτω κοιλιακή χώρα, στην περιοχή της μήτρας. Εκεί αρχίζει να λάμπει όλο και πιο έντονα, μετατρέποντας σε μια ζωντανή, παλόμεμη σφαίρα χρυσού φωτός. Αυτό είναι το οικονομικό σας κέντρο που γεμίζει με την ενέργεια της αυθονίας. Οραματιστείτε το όσο πιο έντονα γίνεται. Νιώστε τη ζεστασιά στην κάτω κοιλιακή χώρα σας. Νιώστε αυτή τη χρυσή σφαίρα να πάλετε στο ρυθμό της αναπνοής σας. Με κάθε εισπνοή γίνεται μεγαλύτερη και φωτεινότερη. Με κάθε εκπνοή στέλνει κύματα αυθονίας προς όλες τις κατευθύνσεις. Κάντε το αυτό για 10 λεπτά κάθε πρωί. Μπορείτε να ρυθμίσετε ένα χρονόμετρο στο τηλέφωνό σας για να αποφύγετε τους περισπασμούς. Το κλειδί δεν είναι απλώς να φανταστείτε την εικόνα, αλλά να τη νιώσετε. Το σώμα σας θα πρέπει να αισθάνεται φυσικά αυτή τη ροή. Στη συνέχεια, ενεργοποιείται ο μηχανισμός υλοποίησης. Τρίτη πρακτική. Δουλεύοντας με την εικόνα της θεάς της αυθονίας. Βρίσκεται μια εικόνα της Ινδής θεάς Λάξμη. Απεικονίζεται ως μια όμορφη γυναίκα με χρυσά ρούχα. Χρυσά νομίσματα ρέουν από τα χέρια της. Εκτυπώστε αυτήν την εικόνα ή αποθηκεύστε την στο τηλέφωνό σας. Τοποθετήστε την έτσι ώστε να μπορείτε να τη βλέπετε κάθε μέρα. 3 φορές την εβδομάδα, καθίστε μπροστά σε αυτήν την εικόνα το βράδυ και κοιτάξτε την για 15 λεπτά. Αλλά μην κοιτάτε απλώς. Φανταστείτε τον εαυτό σας ως αυτή τη θεά. Δεν τη ζητάτε χρήματα. Θυμάστε ότι εσείς οι ίδιοι είστε η ενσάρκωση της αυθονίας στη γη. Φανταστείτε τον εαυτό σας να κάθεται σε έναν χρυσό θρόνο, φορώντας ακριβά ρούχα. Χρυσά νομίσματα ρέουν από τα χέρια σας. Είσαι ήρεμος, γεμάτος αυτοπεποίθηση, ολοκληρωμένος. Ξέρεις ότι η αυθονία είναι ατελείωτη και εσύ είσαι η πηγή της. Δεν είναι φαντασίωση, είναι μια υπενθύμηση της αληθινής σου φύσης. Η 4η άσκηση είναι η πιο σημαντική και πολλοί την παραλείπουν επειδή φαίνεται πολύ απλή, αλλά είναι αυτή που πυροδοτεί την υλοποίηση. Ονομάζεται έβρεση του προσωπικού σου κωδικού χρημάτων. Μία φορά την εβδομάδα, κατά προτίμηση την Κυριακή το βράδυ, κάθισε με ένα σημειωματάριο και αναρωτήσου. Ποιο ποσό χρημάτων κάνει την καρδιά μου να χτυπάει πιο γρήγορα αυτή τη στιγμή, όχι σε ένα χρόνο ή ποτέ, αλλά τώρα, αυτή τη στιγμή της ζωής μου. Κλείστε τα μάτια σας και ακούστε. Ο πρώτος αριθμός που έρχεται στο μυαλό είναι ο κωδικός χρημάτων σας για εκείνη τη στιγμή. Θα μπορούσε να είναι 10.000 ρούβλια, ίσως 100.000, ίσως 1.000.000, δεν έχει σημασία. Το σημαντικό είναι ότι αυτός ο αριθμός προκαλεί ένα συναίσθημα μέσα σας. Έναν ελαφρύ ενθουσιασμό, προσμονή, έναν ελαφρύ φόβο, αλλά όχι πανικό. Καταγράψτε αυτό το ποσό και στη συνέχεια εργαστείτε με αυτό όλη την εβδομάδα.
Φανταστείτε ότι αυτά τα χρήματα έρχονται σε εσάς. Δείτε τα στο λογαριασμό σας. Νιώστε τα στα χέρια σας. Βιώστε τον ενθουσιασμό της κατοχής αυτού του ποσού. Μην σκέφτεστε από πού θα προέλθουν, δεν είναι δική σας δουλειά. Η δουλειά σας είναι να συντονίσετε τη δόνηση του σώματός σας σε αυτό το ποσό. Και το πιο εκπληκτικό είναι ότι μετά από μερικές εβδομάδες θα παρατηρήσετε ότι ο κωδικός χρημάτων σας έχει αυξηθεί. Το ποσό που προηγουμένως φαινόταν μεγάλο, τώρα φαίνεται συνηθισμένο. Αυτό σημαίνει ότι ο πίνακας χρημάτων σας επεκτείνεται, δηλαδή είστε έτοιμοι να δεχτείτε περισσότερα. Αυτές οι 4 πρακτικές διαρκούν μόνο 20 λεπτά το πρωί και 15 λεπτά 3 φορές την εβδομάδα το βράδυ, αλλά η επίδρασή τους υπερβαίνει τα χρόνια εργασίας με έναν ψυχολόγο ή business coach, επειδή δεν εργάζεστε με το μυαλό σας, αλλά με το σώμα σας. Όχι με τη σκέψη σας, αλλά με την ενέργειά σας, και το σώμα δεν λέει ψέματα. Είναι είτε συντονισμένο με την αυθονία, είτε με τη φτώχεια. Δεν υπάρχει μέση λύση. Αλλά αυτές είναι μόνο οι πρώτες 4 πρακτικές. Υπάρχουν 3 ακόμη που ενσωματώνουν την ίδια την αυθονία στη δομή της καθημερινής σας ζωής, και χωρίς αυτές, οι πρώτες 4 δεν θα είναι πλήρως αποτελεσματικές. Επειδή το άνοιγμα του καναλιού των χρημάτων το πρωί δεν είναι αρκετό. Πρέπει να το κρατάτε ανοιχτό όλη μέρα. Και να πώς να το κάνετε. Η 5η άσκηση θα αλλάξει την αντίληψή σας για τα χρήματα για πάντα και θα αρχίσετε να βλέπετε αυτό που προηγουμένως ήταν αόρατο. Ονομάζεται βραδινή καταμέτρηση των σημαδιών χρήματος της ημέρας. Κάθε βράδυ πριν τον ύπνο, πάρτε ένα σημειωματάριο και γράψτε όλες τις καταστάσεις από εκείνη την ημέρα όπου τα χρήματα με κάποιο τρόπο εκδηλώθηκαν στη ζωή σας, ακόμα και τις πιο μικρές. Ένας φίλος σας κάλεσε για καφέ. Αυτό είναι ένα οικονομικό σημάδι. Βρήκε ένα κουπόνι έκπτωσης. Αυτό είναι ένα σημάδι. Ο σύζυγός σας αγόρασε τρόφιμα. Αυτό είναι ένα σημάδι. Είδατε μια όμορφη βιτρίνα με κάτι που θέλετε. Αυτό είναι επίσης ένα σημάδι ότι υπάρχει αυθονία κοντά σας. Λάβατε τον μισθό σας. Σίγουρα ένα σημάδι. Ένα παλιό χρέος πληρώθηκε. Ένα ισχυρό σημάδι. Ακόμα κι αν μόλις είδατε ένα νόμισμα στο δρόμο, αλλά δεν το πήρατε, είναι ένα σημάδι ότι τα χρήματα ψάχνουν έναν τρόπο να σας βρουν. Καταγράψτε τα όλα. Στην αρχή μπορεί να σας φαίνεται ότι υπάρχουν λίγα σημάδια, αλλά μετά από μια εβδομάδα θα ανακαλύψετε κάτι εκπληκτικό. Τα σημάδια γίνονται όλο και πιο πολλά, όχι επειδή υπάρχουν περισσότερα στην πραγματικότητα, αλλά επειδή έχετε μάθει να τα βλέπετε. Η προσοχή σας δίνεται στην αγνότητα της αυθονίας και το σύμπαν ανταποκρίνεται με τον ίδιο τρόπο. Όσο περισσότερο παρατηρείτε την αυθονία γύρω σας, τόσο περισσότερο εισέρχεται στη ζωή σας. Αυτό δεν είναι μαγεία. Είναι το έργο της προσοχής. Ελκύετε αυτό που κοιτάτε. Αν κοιτάτε συνεχώς την έλλειψη, ελκύετε την έλλειψη. Αν εστιάζετε στην αυθονία, ελκύετε. Κάντε αυτήν την πρακτική για 5 λεπτά κάθε βράδυ. Σε 2 εβδομάδες, το ποσό των πραγματικών χρημάτων στη ζωή σας θα αρχίσει να αυξάνεται, όπως έχει δοκιμαστεί σε χιλιάδες γυναίκες. 6η πρακτική. Μια μέρα χωρίς ασήμαντα έξοδα. Μία φορά την εβδομάδα, επιλέξτε μια μέρα που θα ξοδεύετε χρήματα μόνο σε ό,τι έχει πραγματικά αξία για εσάς. Όχι παρορμητικά ψώνια, όχι υπερβολική κατανάλωση φαγητού, όχι έξοδα μόνο και μόνο επειδή το κάνουν όλοι οι άλλοι. Μόνο συνειδητά έξοδα σε ό,τι είναι σημαντικό. Γιατί είναι απαραίτητο αυτό? Σας διδάσκει να σέβεστε τα χρήματα και τα χρήματα σέβονται όσους τα εκτιμούν και δεν τα σπαταλούν. Οι περισσότερες γυναίκες δεν προσέχουν καν πόσα χρήματα σπαταλούν σε μικρά άνευ νοήματος έξοδα. Έναν καφέ στο τρέξιμο, ένα ψωμάκι από την πλήξη, ένα ψίχουλο στο μαγαζί επειδή είχε εκπτώσεις. Ένα αξιοπρεπές χρηματικό ποσό συσσωρεύεται σε ένα μήνα και δεν έχει να κάνει με την αποταμίευση. Το θέμα είναι ότι όταν ξοδεύεις χρήματα χωρίς να σκέφτεσαι, στέλνεις ένα μήνυμα στο σύμπαν ότι τα χρήματα δεν είναι σημαντικά για εσένα και το σύμπαν σταματά να σου στέλνει περισσότερα. Αλλά όταν αρχίζεις συνειδητά να ξοδεύεις μόνο σε πολύτιμα πράγματα, δείχνεις. Τα χρήματα είναι σημαντικά για μένα. Τα εκτιμώ. Ξέρω πώς να τα φροντίζω. Και το σύμπαν απαντά. Ορίστε κι άλλα για σένα. Πρακτική 7η. Η πιο ισχυρή. Ζήσε σε μια κατάσταση αξίας κάθε δευτερόλεπτο.
Αυτή δεν είναι μια 15 λεπτή πρακτική. Είναι τρόπος ζωής. Κάθε μέρα, αρκετές φορές την ημέρα, αναρωτηθείτε «Συμπεριφέρομαι αυτή τη στιγμή σαν γυναίκα άξια πλούτου?» Καθίστε με την ουρά σας σκυφτή, κοιτάζοντας το πάτωμα. Αναρωτηθείτε «Έτσι κάθεται μια άξια γυναίκα?» Όχι. Ισιώστε τους ώμους σας, σηκώστε το κεφάλι σας. Μιλάτε στο αφεντικό σας, βρίσκετε δικαιολογίες, ζητάτε συγγνώμη. Αναρωτηθείτε «Μιλάει έτσι μια άξια γυναίκα?» Όχι. Μιλάει ήρεμα, με αυτοπεποίθηση, χωρίς να ζητάει συγγνώμη. Αγοράζετε κάτι και αυτόματα ρωτάτε «Δεν υπάρχει χαμηλότερη τιμή?» Αναρωτηθείτε «Παζαρεύει μια πλούσια γυναίκα?» Όχι. Είτε αγοράζει είτε δεν αγοράζει, αλλά δεν καμπουριάζεται. Όταν αρχίζετε να ζείτε από μια κατάσταση αξιοπρέπειας, όλα αλλάζουν. Το βάδισμά σου αλλάζει, η φωνή σου αλλάζει, η εμφάνισή σου αλλάζει και οι άνθρωποι το προσέχουν αμέσως. Αρχίζουν να σου φέρονται διαφορετικά, με περισσότερο σεβασμό και το πιο σημαντικό, τα χρήματα αρχίζουν να έρχονται από απροσδόκητα μέρη επειδή ακτινοβολείς την ενέργεια κάποιου που τους αξίζει. Το φλιτζάνι από το οποίο πίνεις το πρωινό σου τσάι σε προγραμματίζει για φτώχεια κάθε μέρα και εσύ δεν το ξέρεις καν. Επιτρέψτε μου να εξηγήσω πώς λειτουργεί. Οι 7 πρακτικές που έχεις μάθει είναι η βάση, αλλά οι πρακτικές λειτουργούν μόνο για 15 με 20 λεπτά την ημέρα, ενώ τον υπόλοιπο χρόνο ζεις την κανονική σου ζωή. Και εδώ έρχεται το πιο σημαντικό πράγμα. Αν συνεχίσεις να ακτινοβολείς μια δόνηση φτώχειας στην καθημερινότητά σου, καμία ποσότητα πρακτικής δεν θα σε βοηθήσει. Είναι σαν να μαζεύεις νερό σε έναν κουβά που ρέει. Το πρωί τον γεμίζεις με την ενέργεια της αυθονίας, αλλά κατά τη διάρκεια της ημέρας το στραγγίζεις μέσα από 100 μικρές πράξεις. Επομένως, χρειαζόμαστε αρχές, οι οποίες την ενέργεια στη ζωή. Αρχή πρώτη. Η πολυτέλεια στα μικρά πράγματα δημιουργεί μια δόνηση πλούτου σε όλο το σώμα. Κοιτάξτε γύρω σας αυτή τη στιγμή. Από τι είδους κούπα πίνετε? Είναι παλιά, σπασμένη, δώρο από τη γιαγιά, αλλά είναι κρίμα να την πετάξετε. Σε τι είδους μαξιλάρι κοιμάστε? Είναι χαλαρό και άβολο, αλλά γιατί να αγοράσετε ένα καινούριο? Θα σας εξυπηρετήσει ακόμα. Τι είδους πετσέτα χρησιμοποιείτε? Είναι πλημμένη και σκληρή, αλλά είναι ακόμα άθικτη. Θα είναι ακόμα χρήσιμες. Γιατί να ξοδεύετε χρήματα? Είναι κρίμα να την πετάξετε. Αυτή είναι η δόνηση της φτώχειας. Κάθε φορά που χρησιμοποιείτε ένα παλιό, άβολο πράγμα, το σώμα σας λαμβάνει ένα σήμα. Δεν αξίζετε περισσότερα. Πρέπει να κάνετε οικονομία, να είστε ικανοποιημένοι με λίγα. Και αυτό το σήμα φτάνει στο υποσυνείδητό σας και το υποσυνείδητο υλοποιεί αυτό που λαμβάνει συνεχώς. Δεν μπορείτε να προσελκύσετε εκατομμύρια αν πίνετε από μία κουρελιασμένη κούπα κάθε πρωί, επειδή οι δονήσεις της φτώχειας είναι ισχυρότερες από τον διαλογισμό. Τι να κάνετε? Δεν χρειάζεται να βιάζεστε και να πλένετε τα πάντα ακριβά. Απλά πρέπει να ξεκινήσετε μικρά. Αγοράστε στον εαυτό σας μία όμορφη κούπα που σας αρέσει, όχι την φθηνότερη, αλλά μία που προκαλεί ευχάριστα συναισθήματα και πίνετε από αυτήν κάθε μέρα. Νιώστε τη διαφορά. Όταν κρατάτε κάτι όμορφο στα χέρια σας, η εσωτερική σας κατάσταση αλλάζει. Νιώθετε ότι αξίζω ομορφιά, εκτιμώ τον εαυτό μου. Τότε αγοράστε μια καλή πετσέτα, απαλή και ευχάριστη στο δέρμα και κάθε φορά που στεγνώνεστε μετά το ντους θα νιώθετε ότι σας φροντίζουν. Μετά ένα νέο μαξιλάρι, μετά άνετα παπούτσια, μετά ποιοτική κρέμα χεριών. Όχι όλα μόνο μιας, σταδιακά, αλλά κάθε μικρό πράγμα ανεβάζει τη δόνησή σας. Και το σύμπαν αντιλαμβάνεται αυτό το σήμα. Βλέπει ότι μια γυναίκα εκτιμά τον εαυτό της, μια γυναίκα αξίζει περισσότερα, μια γυναίκα ξέρει πώς να λαμβάνει και αρχίζει να δίνει περισσότερα. Γιατί το να δίνεις σε κάποιον που δεν σε εκτιμά είναι άχρηστο. Το να δίνεις σε κάποιον που εκτιμά κάθε μικρό πράγμα είναι χαρά. Αρχή 2. Κάθε αγορά δεν είναι έξοδο, αλλά επένδυση στη μελλοντική σου αυθονία. Αυτή τη στιγμή πιθανότατα σκέφτεστε τα χρήματα. Έτσι, λάβατε το μισθό σας, τον ξοδέψατε σε τρόφιμα, κοινόχρηστα και άλλα είδη πρώτης ανάγκης και ό,τι περίσσεψε το βάλατε στην άκρη ή το ξοδέψατε για τον εαυτό σας. Κι όμως, κάθε φορά που το ξοδεύετε, νιώθετε ένα ελαφρύ άγχος. Υπάρχουν πάλι λιγότερα χρήματα.
χάνονται ξανά. Πρέπει να αποταμιεύετε. Αυτό είναι το πρόγραμμα κατά της φτώχειας. Σας κάνει να αντιλαμβάνεστε τα έξοδα ως απώλεια. Και τι νιώθει κάποιος που χάνει συνεχώς? Φόβο, περιορισμό, την επιθυμία για αποταμίευση, για κλείσιμο στον εαυτό του. Και αυτή η περιορισμένη ενέργεια αποθεί τα χρήματα. Πρέπει να αλλάξετε την αντίληψή σας. Σταματήστε να λέτε ξοδευμένα χρήματα. Αρχίστε να λέτε επένδυσε. Αγοράσατε ένα καινούριο φόρεμα, αλλά δεν το ξοδέψατε. Επενδύσατε στην αυτοπεποίθηση και την ομορφιά σας. Γιατί όταν φαίνεστε καλά, νιώθετε διαφορετικά. Ακτινοβολείς μια διαφορετική ενέργεια και αυτή η ενέργεια προσελκύει ευκαιρίες, ανθρώπους και χρήματα. Αγόρασα ένα καλό τηλέφωνο. Δεν το ξόδεψα, αλλά επένδυσα στην παραγωγικότητά μου και στη σύνδεσή μου με τον κόσμο. Επειδή ένα βολικό εργαλείο εξοικονομεί χρόνο και άγχος, και ο χρόνος και το άγχος είναι επίσης χρήματα. Έκλεισα ένα μασάζ ή ένα ραντεβού στο κομμωτήριο. Δεν είναι σπατάλη, αλλά μια επένδυση στην υγεία και την ενέργειά μου. Επειδή μια κουρασμένη και εξαντλημένη γυναίκα δεν μπορεί να προσελκύσει αυθονία. Ακτινοβολεί εξάντληση. Όταν αλλάζει η στάση σου απέναντι στα έξοδα, όλα αλλάζουν. Η ενοχή για τις αγορές εξαφανίζεται. Ο φόβος ότι δεν έχω αρκετά χρήματα εξαφανίζεται. Η εσωτερική γαλήνη εκδηλώνεται. Ξοδεύω συνειδητά, επενδύω στον εαυτό μου και αυτές οι επενδύσεις θα μου επιστρέψουν πολλαπλασιασμένες. Και ξέρεις τι είναι πιο εκπληκτικό? Όταν αρχίζεις να σκέφτεσαι έτσι, τα χρήματα αρχίζουν πραγματικά να επιστρέφουν. Αγοράσαμε μία όμορφη μπλούζα, πήραμε ένα μπόνους μια εβδομάδα αργότερα. Πήγαμε για μασάζ και 3 μέρες αργότερα έφτασε μια παραγγελία που είχα ξεχάσει. Δεν είναι σύμπτωση. Είναι ο νόμος της ανταλλαγής ενέργειας. Επενδύεις στον εαυτό σου και το σύμπαν επενδύει σε εσένα. Υπάρχει όμως μια σημαντική προϋπόθεση. Πρέπει να επενδύσεις στον εαυτό σου, στην ευημερία σου, στην ενέργειά σου και να μην αγοράσεις τρίτη τσάντα επειδή είναι σε προσφορά. Μην ξοδεύεις σε ανοησίες που δεν φέρνουν χαρά, αλλά μόνο σε πράγματα που πραγματικά βελτιώνουν την ποιότητα ζωής και την ενέργειά σου. Αρχή τρίτη. Η απελευθέρωση χώρου από την ενέργεια της φτώχειας ανοίγει δρόμο για νέα αυθονία. Τώρα, σηκωθείτε και κοιτάξτε γύρω σας. Πόσα πράγματα έχετε στο σπίτι σας που δεν έχουν χρησιμοποιηθεί για περισσότερο από 1 χρόνο? Παλιά ρούχα που δεν φοράς αλλά ξεχνάς να πετάξεις μπορεί ξαφνικά να σου φανούν χρήσιμα. Σπασμένα πράγματα που ήθελες να φτιάξεις αλλά δεν είχες χρόνο να φτιάξεις εδώ και 3 χρόνια. Δώρα που δεν σου αρέσουν αλλά νιώθεις άσχημα που τα ξεφορτώνεσαι, άλλωστε σου τα έδωσαν με αγάπη. Βιβλία που δεν θα ξαναδιαβάσεις, φαγητό που δεν χρησιμοποιείς, καλλυντικά που δεν λειτουργούσαν. Κάθε ένα από αυτά τα πράγματα περιέχει την ενέργεια του παρελθόντος, την ενέργεια της έλλειψης. Δεν έχω αρκετή ενέργεια, οπότε πρέπει να κρατήσω τα πάντα. Και αυτή η ενέργεια γεμίζει τον χώρο σου, χωρίς να αφήνει χώρο για το καινούριο. Φαντάσου το σπίτι σου σαν ένα δοχείο. Αν είναι γεμάτο μέχρι το χείλος με σκουπίδια, πώς θα χωρέσει η νέα αυθονία? Δεν υπάρχει πουθενά. Το σύμπαν βλέπει, είναι ήδη γεμάτο. Δεν χρειάζεται τίποτα και δεν δίνει πια. Κάντε μια μεγάλη εκαθάριση. Όχι αύριο, όχι τον επόμενο μήνα, αλλά αυτή την εβδομάδα. Βγείτε έξω για μια μέρα, ελέγξτε όλες τις ντουλάπες, τα ράφια και τα συρτάρια σας. Βγάλτε κάθε αντικείμενο και κάντε στον εαυτό σας μια ερώτηση. Το χρησιμοποιώ αυτό για 1 χρόνο? Αν όχι, έχει εξαφανιστεί. Χωρίς έλεος, χωρίς τύψεις. Δωρήστε ρούχα που δεν φοράτε ή πετάξτε τα. Ξεφορτωθείτε παλιά πιάτα, σπασμένα αντικείμενα και οτιδήποτε δεν σας φέρνει χαρά. Και το πιο σημαντικό, κάντε το με τη σωστή νοοτροπία. Όχι με τη σκέψη του πόσο λυπηρό είναι να βλέπεις τόση καλοσύνη να σπαταλιέται, αλλά με τη σκέψη «κάνω χώρο για το καινούριο». Προσκαλώ την αυθονία στη ζωή μου. Είμαι ανοιχτός στην αλλαγή. Όταν αδειάσετε χώρο, θα νιώσετε μια αίσθηση ανακούφισης. Κυριολεκτικά θα γίνει πιο εύκολο να αναπνεύσετε σωματικά. Η ενέργεια θα αρχίσει να ρέει πιο ελεύθερα και μέσα σε 1 μήνα θα παρατηρήσετε νέα πράγματα, νέες ευκαιρίες και νέα χρήματα που αρχίζουν να ρέουν στη ζωή σας. Ο χώρος έχει εκενωθεί και η αυθονία τον έχει γεμίσει. Αυτές οι 3 αρχές,
Πολυτέλεια σε μικρά πράγματα, έξοδα ως επένδυση και απελευθέρωση χώρου μετατρέπουν το σπίτι σας σε ναό αυθονίας. Υπάρχουν όμως δύο ακόμη αρχές που λειτουργούν με το πιο ισχυρό εργαλείο της υλοποίησης: τα λόγια σας. Και εδώ ξεκινά η πραγματική μαγεία. Κάθε λέξη που λέτε για τα χρήματα είναι κυριολεκτικά ένα ξόρκι που προγραμματίζει την πραγματικότητά σας και δημιουργεί τη δική σας φτώχεια με τη δική σας γλώσσα, χωρίς καν να το συνειδητοποιείτε. Τώρα θα σας αποκαλύψω τι γνώριζαν όλοι οι αρχαίοι μυστικιστές. Μια λέξη δεν είναι απλώς ένας ήχος. Είναι μια δόνηση που δημιουργεί μια μορφή στον αόρατο κόσμο και στη συνέχεια αυτή η μορφή υλοποιείται στον ορατό. Λέτε, δεν υπάρχουν χρήματα και το σύμπαν ακούει την εντολή. Πάρτε τα χρήματά σας από τη ζωή αυτής της γυναίκας. Λέτε, δεν μπορώ να τα αντέξω οικονομικά. Το σύμπαν ακούει. Είναι ανάξιος, μπλοκάρετε την πρόσβασή του. Λέτε, όλα είναι τόσο ακριβά. Το σύμπαν ακούει. Αφήστε τα πάντα να του φαίνονται ακριβά και απρόσιτα. Αυτό δεν είναι απλώς μια φαντασίωση. Είναι ένας μηχανισμός που έχει αποδειχθεί τόσο από αρχαίες διδασκαλίες όσο και από τη σύγχρονη επιστήμη. Το υποσυνείδητό σας δεν διακρίνει την πραγματικότητα από τις λέξεις. Αντιλαμβάνεται τις λέξεις ως περιγραφή της πραγματικότητας και αρχίζει να προσαρμόζει την πραγματικότητα στις λέξεις. Αρχή τέταρτη. Μιλήστε για τα χρήματα σαν να είστε σύντροφος, χωρίς ντροπή, χωρίς φόβο, με σεβασμό και άνεση. Πρώτα απ' όλα, εξαλείψτε όλες τις εκφράσεις για τη φτώχεια από την ομιλία σας. Κάντε μια λίστα. Δεν έχω χρήματα. Είναι ακριβά. Δεν έχω την οικονομική δυνατότητα να τα πληρώσω. Είναι κρίμα να τα ξοδεύω. Όλα έχουν αυξηθεί ξανά σε τιμή. Κρίση. Δεν τρώω αρκετά. Δεν έχω χρήματα ούτε για τα απολύτως απαραίτητα. Όλα πάνε για τους λογαριασμούς κοιμής ωφέλειας. Μόλις που μπορώ να τα βγάλω πέρα. Γράψε όλες τις φράσεις που λες τακτικά και αντικατέστησε την κάθε μία με μία. Αντί για «δεν έχω χρήματα», πες «τα χρήματα έρχονται προς το μέρος μου». Αντί για «δεν μπορώ να τα αντέξω οικονομικά», πες «προς το παρόν κάνω αποταμίευση, αλλά τα καταφέρνω». Αντί για «είναι πολύ ακριβά», πες «δεν είναι ακόμα το επίπεδο τιμής μου, αλλά τα καταφέρνω». Αντί για «είναι κρίμα να τα ξοδεύω», πες «επενδύω συνειδητά». Αντί για «γίνονται ξανά πιο ακριβά», πες «η αγοραστική μου δύναμη αυξάνεται». Νιώθεις τη διαφορά? Οι πρώτες φράσεις κλείνουν, συμπιέζουν και προγραμματίζουν μία έλλειψη. Η δεύτερη ανοίγει, επεκτείνεται και προγραμματίζει την ανάπτυξη. Και το πιο δύσκολο είναι να απαλλαγείς από τη συνήθεια. Λες φράσεις για τη φτώχεια χωρίς να σκέφτεσαι, από συνήθεια. Συναντάς έναν φίλο, σε ρωτάει «πώς είσαι?» Το κάνεις αυτόματα. Ναι, λοιπόν, δεν υπάρχουν χρήματα όπως συνήθως, αλλά εξακολουθούμε να ζούμε. Αυτή η έκφραση έχει δημιουργήσει μια μορφή φτώχειας στην πραγματικότητά σου. Άρχισε να παρακολουθείς. Κάθε φορά που θέλεις να πεις κάτι για τα χρήματα, σταμάτα για ένα δευτερόλεπτο. Ρώτα τον εαυτό σου. Αυτή η έκφραση προγραμματίζει αυθονία ή φτώχεια. Αν είναι φτώχεια, σκάσε ή πες το διαφορετικά. Η πρώτη εβδομάδα θα είναι δύσκολη. Θα πιάσεις τον εαυτό σου να το κάνεις αυτόματα δεκάδες φορές, αλλά μετά από ένα μήνα θα γίνει συνήθεια. Θα αρχίσεις να μιλάς για τα χρήματα εύκολα, χωρίς προσπάθεια, χωρίς παράπονα, χωρίς φόβο, σαν κάτι φυσικό που ρέει ελεύθερα στη ζωή σου. Δεύτερον, μίλα για τα χρήματα με ευγνωμοσύνη, όχι με παράπονα. Οι περισσότεροι άνθρωποι μιλάνε για τα χρήματα με δυσαρέσκεια, γιατί οι άλλοι το παίρνουν και εγώ όχι. Γιατί εγώ πληρώνω με τόσο λίγα, γιατί όλα είναι τόσο ακριβά. Αυτή η δόνηση της δυσαρέσκειας και των παραπώνων αποθεί τα χρήματα περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Τα χρήματα έρχονται εκεί που εκτιμώνται και εκτιμώνται. Αρχίστε να είστε ευγνώμονες για κάθε δεκάρα που έρχεται. Πήραμε το μισθό μας, ακόμα κι αν είναι μικρός. Πείτε ευχαριστώ γι' αυτό. Το εκτιμώ. Είμαι ανοιχτή στο να λάβω περισσότερα. Βρήκα ένα νόμισμα στο δρόμο. Ευχαριστώ, σύμπαν, για το σημάδι της αυθονίας. Ο σύζυγός μου έδωσε χρήματα για ψώνια. Ευχαριστώ για την υποστήριξη και τη φροντίδα σου. Η ευγνωμοσύνη είναι μαγνήτης.
Ελκύει αυτό για το οποίο είσαι ευγνώμων. Η πέμπτη αρχή είναι η πιο ισχυρή. Ζήσε σαν να είσαι ήδη πλούσιος αυτή τη στιγμή σε κάθε πράξη και σκέψη. 90% των γυναικών εγκαταλείπουν τις πρακτικές τους μετά από μόλις 3 ημέρες επειδή δεν ξέρουν πώς να τις οργανώσουν σωστά σε ένα σύστημα και παραμένουν στη φτώχεια για πάντα. Μην κάνετε λάθος. Τώρα θα σας δώσω ένα ακριβές σχέδιο που λειτουργεί, δοκιμασμένο σε χιλιάδες γυναίκες. Έχετε 7 πρακτικές και 5 αρχές. Αυτό δεν είναι ένα τυχαίο σύνολο. Είναι μια ακριβής ακολουθία που ενεργοποιεί τον μαγνήτη χρημάτων σας. Θα το χωρίσουμε σε 2 επίπεδα. Ένα για αρχάριους και ένα για όσους είναι έτοιμοι για βαθύτερη εργασία. Αν μόλις ξεκινάτε την πορεία σας προς την αυθονία, κάντε τα εξής για τις πρώτες 30 ημέρες. Το πρωί, αμέσως μετά το ξύπνημα, ενώ είστε ακόμα στο κρεβάτι, εξασκηθείτε στο πρώτο επίπεδο. Τοποθετήστε τα χέρια σας στο στομάχι σας. Πείτε λόγια ευγνωμοσύνης για την αυθονία για 2 λεπτά. Αμέσως μετά, εξασκηθείτε στο δεύτερο επίπεδο. Οραματιστείτε τη χρυσή ροή μέσα από το σώμα σας για 10 λεπτά. Αυτό σημαίνει 15 λεπτά το πρωί. Αυτό είναι απαραίτητο κάθε μέρα, χωρίς εξαίρεση. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, ζήστε σύμφωνα με την αρχή 7, συνεχώς, σαν μια αξιοπρεπής γυναίκα, όταν στέκεστε, όταν μιλάτε, όταν αγοράζετε, όταν παίρνετε αποφάσεις. Αυτό σας κρατά στη σωστή δόνηση όλη την ημέρα. Επίσης, καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, δώστε προσοχή στην αρχή 4. Δώστε προσοχή σε κάθε λέξη για τα χρήματα. Αν πιάσετε τον εαυτό σας να λέει «έχω χρήματα», σταματήστε αμέσως και αλλάξτε τη φράση σας. Άσκηση 5. Πριν τον ύπνο. Γράψτε όλα τα σύμβολα χρημάτων για την ημέρα σε ένα σημειωματάριο. 5 λεπτά. Αυτό σας διδάσκει να βλέπετε την αυθονία γύρω σας. Μία φορά την εβδομάδα, προσθέστε την τρίτη άσκηση, 15 λεπτά διαλογισμού στην εικόνα της Λάξμη. Είναι καλύτερο να παίρνετε μία μέρα άδεια όταν κανείς δεν σας ενοχλεί. Επίσης, μία φορά την εβδομάδα. Άσκηση 4. Βρείτε τον κωδικό χρημάτων σας. Αναρωτηθείτε τι ποσό κάνει την καρδιά σας να χτυπάει πιο γρήγορα. 10 λεπτά την Κυριακή το βράδυ και σίγουρα μία φορά την εβδομάδα, άσκηση 6, μία μέρα αποκομμένη από το κενό. Επιλέξτε οποιαδήποτε μέρα, Δευτέρα ή Σάββατο, και ξοδέψτε μόνο συνειδητά, μόνο σε πολύτιμα πράγματα. Αρχές. Τον πρώτο μήνα, εφαρμόστε σταδιακά την πρώτη αρχή, αγοράστε στον εαυτό σας μικρά και όμορφα πράγματα. Και την τρίτη αρχή, ξεκινήστε να ξεκαθαρίζετε το σπίτι σας. Όχι μόνο μιας, αλλά σιγά σιγά, αλλά τακτικά. Συνολικός χρόνος, 20 λεπτά επίσημης εξάσκησης την ημέρα, συν ενσυνειδητότητα καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Αυτό είναι το ελάχιστο και μέσα σε ένα μήνα θα δείτε τα πρώτα αποτελέσματα. Τα χρήματα θα αρχίσουν να προέρχονται από απροσδόκητες πηγές. Θα παρατηρήσετε μία αλλαγή στον τρόπο που φέρεστε στον εαυτό σας. Μιλάτε διαφορετικά και ενεργείτε διαφορετικά. Αυτό είναι ένα σημάδι ότι ο πίνακας χρημάτων ενεργοποιείται. Εάν είστε έτοιμοι για βαθύτερη εργασία, σε προχωρημένο επίπεδο, αυξήστε την ένταση. Το πρωί, αυξήστε τη δεύτερη πρακτική, τη χρυσή οραματοποίηση, σε 20 ή 30 λεπτά. Όσο περισσότερο διατηρείτε αυτήν την κατάσταση, τόσο πιο βαθιά θα εντυπωθεί στο σώμα σας. Η εξάσκηση 3 φορές την εβδομάδα είναι απαραίτητη. Τρίτον, εργαστείτε με την εικόνα της θεάς. Αυτό δεν είναι απλώς μια εικόνα. Είναι ένας αρχετυπικός επαναπρογραμματισμός. Εξασκηθείτε 4 φορές την εβδομάδα, χωρίς αποτυχία. Βρείτε τον χρηματικό σας κώδικα και παρακολουθήστε τον να αναπτύσσετε. Ζήστε πλήρως. Αρχή. 5. Ενσαρκώστε την κατάσταση μιας πλούσιας γυναίκας κάθε δευτερόλεπτο. Στο περπάτημά σας, στην ομιλία σας, στις επιλογές σας, στις πράξεις σας. Δεν πρόκειται πλέον για μια 15λεπτη εξάσκηση. Είναι ένας τρόπος ζωής 24 ωρών. Ενσωματώνει επίσης πλήρως τη δεύτερη αρχή. Αναγνωρίστε κάθε έξοδο ως επένδυση στον εαυτό σας, όχι τυχαίες αγορές. Όλα γίνονται ρωτώντας, αυτό είτε αυξάνει την ενέργειά μου είτε την εξαντλεί. Και την τέταρτη αρχή.
Πλήρης έλεγχος του λόγου. Καμία λέξη για τη φτώχεια δεν πρέπει να ξεφύγει από τα χείλη σας υπό οποιασδήποτε συνθήκες, ούτε καν ως αστείο. Επειδή το υποσυνείδητο μυαλό δεν καταλαβαίνει τα αστεία, τα παίρνει όλα κυριολεκτικά. Έτσι, για ένα προχωρημένο επίπεδο, 40 έως 60 λεπτά επίσημης εξάσκησης κάθε μέρα, συν την πλήρη ενσάρκωση μιας κατάστασης αυθονίας σε όλη τη ζωή, χωρίς διακοπή. Ο πιο σημαντικός κανόνας για κάθε επίπεδο είναι ότι 10 λεπτά κάθε μέρα είναι καλύτερα από 2 ώρες μία φορά την εβδομάδα. Επειδή η μαγεία δεν έγκυται στην ποσότητα του χρόνου, αλλά στη συνέπεια, στην κανονικότητα του σήματος που στέλνετε στο σύμπαν. Αν εξασκήσετε περιστασιακά, όταν το νιώθετε, δεν θα υπάρξει αποτέλεσμα. Το σύμπαν βλέπει ότι δεν είναι κάτι σοβαρό, απλώς παίζει. Δεν χρειάζεται πραγματικά τα χρήματα και δεν θα του τα δώσει. Αλλά αν το κάνεις κάθε μέρα, ακόμα κι αν είναι μόνο 10 λεπτά την ημέρα, το σύμπαν βλέπει ότι είναι σοβαρό, είναι έτοιμο, αξίζει τον κόπο και ανοίγει τις βρύσες της αυθονίας. Πολλοί άνθρωποι ρωτούν πόσο καιρό πρέπει να περιμένω για αποτελέσματα. Θα δεις τα πρώτα σημάδια σε 7 με 10 ημέρες. Μικρές συμπτώσεις, απροσδόκητα χρήματα, αλλαγές στα συναισθήματά σου. Μετά από 1 μήνα, θα παρατηρήσεις μία αλλαγή στη στάση σου απέναντι στον εαυτό σου και τα χρήματα να έρχονται πιο συχνά. Μετά από 3 μήνες, η οικονομική σου κατάσταση θα αρχίσει πραγματικά να αλλάζει και θα εμφανιστούν νέες πηγές εισοδήματος. Σε 6 μήνες θα κοιτάξεις πίσω και δεν θα αναγνωρίζεις τον εαυτό σου. Θα γίνεις μια διαφορετική γυναίκα, με διαφορετική ενέργεια, μια διαφορετική ποιότητα ζωής, αλλά αυτό μόνο αν δεν τα παρατήσεις. Οι περισσότεροι άνθρωποι τα παρατάνε μετά την πρώτη εβδομάδα, επειδή δεν βλέπουν άμεσα αποτελέσματα. Θέλουν να κάνουν την άσκηση 1 φορά και να ξυπνήσουν εκατομμυριούχοι. Αυτό δεν λειτουργεί. Είναι σαν να χάνεις βάρος. Δεν πας στο γυμναστήριο 1 φορά και ξυπνάς αδύνατος. Χρειάζεται χρόνος, συνέπεια και πίστη στη διαδικασία. Ξεκινήστε λοιπόν με μικρά βήματα. Μην κάνετε τα πάντα μόνο μιας. Ξεκινήστε με τα βασικά. 15 λεπτά το πρωί, 5 λεπτά το βράδυ. Ενσυνείδητη προσοχή κατά τη διάρκεια της ημέρας. Κάντε το αυτό για 1 μήνα, χωρίς διακοπή. Όταν γίνει συνήθεια, προσθέστε τα υπόλοιπα. Και το πιο σημαντικό, μην συγκρίνετε τον εαυτό σας με άλλους. Για μερικούς, τα χρήματα θα έρθουν σε 1 εβδομάδα, για άλλους σε 1 μήνα. Εξαρτάται από το πόσο βαθιά είναι τα μπλοκαρίσματα, πόσο ισχυρό είναι το πρόγραμμα φτώχειας και πόσο έτοιμοι είστε να αφήσετε πίσω σας το παλιό. Εμπιστευτείτε τη διαδικασία σας. Προχωρήστε με τον δικό σας ρυθμό. Το κύριο πράγμα είναι να προχωρήσετε και τότε το αποτέλεσμα είναι αναπόφευκτο. Επειδή δεν μαθαίνετε τίποτα καινούριο, θυμάστε αυτό που ήταν πάντα δικό σας. Επιστρέφετε στην αληθινή σας φύση, τη φύση μιας γυναίκας που είναι μαγνήτης για την αυθονία. Για αιώνες σας έχουν πει ψέματα για τα χρήματα, για τις γυναίκες, για τη θέση σας σε αυτόν τον κόσμο και τώρα έχετε επιτέλους μάθει την αλήθεια. Σας είπαν ότι μια γυναίκα πρέπει να είναι μετριόφρον, ήσυχη, να ικανοποιείται με λίγα, να είναι διακριτική και να μην θέλει πάρα πολλά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι γεννηθήκατε ως μαγνήτης για την αυθονία. Το θηλυκό σου σώμα είναι μία πύλη μέσω της οποίας η αόρατη ενέργεια του σύμπαντος μετατρέπεται σε ορατό χρήμα, υλικό πλούτο και μια ζωή γεμάτη πολυτέλεια. Είναι στη φύση σου. Όπως ένα δέντρο φέρνει καρπούς, έτσι και εσύ κουβαλάς πλούτο. Απλώς σε έχουν διδάξει να ντρέπεσαι για αυτή τη δύναμη. Σε έχουν διδάξει να την κρύβεις, να την καταπιέζεις, να την αρνείσαι, επειδή μια γυναίκα που γνωρίζει τη χρηματική της δύναμη είναι μια ελεύθερη γυναίκα. Και μια ελεύθερη γυναίκα είναι αίτητη. Δεν ανέχεται τη βία, δεν υπακούει σε εντολές και δεν φοβάται να μείνει χωρίς ανδρική προστασία. Επιλέγει η ίδια το πεπρωμένο της. Γι' αυτό η δύναμή σου έχει μπλοκαριστεί από την παιδική ηλικία, από οικογενειακούς προγραμματισμούς, από γονικές συμπεριφορές, από κοινωνική καταδίκη, από φόβο απόρριψης. Κάθε εμπόδιο στο κανάλι των χρημάτων σας έχει τοποθετηθεί σκόπιμα για να σας κρατήσει αδύναμους, εξαρτημένους και ελεγχόμενους. Αλλά τώρα ξέρετε τη μέθοδο. 7 πρακτικές που ανοίγουν το κανάλι αυθονίας, 5 αρχές που το κρατούν ανοιχτό. Αυτή δεν είναι νέα γνώση. Είναι αρχαία σοφία που κατέχουν ιέρειες, φύλακες και φύλακες των γενεαλογικών γραμμών.
γνώριζαν το μυστικό. Και τώρα ξέρετε ότι όταν ενεργοποιείτε τη δύναμη των χρημάτων σας, αλλάζει ολόκληρη η ζωή σας, όχι μόνο τα οικονομικά σας. Ο τρόπος που βλέπετε τον εαυτό σας αλλάζει. Σταματάτε να είστε θύμα των περιστάσεων και γίνεστε ο δημιουργός της πραγματικότητάς σας. Ο τρόπος που σας βλέπουν οι άλλοι αλλάζει. Οι άνθρωποι αρχίζουν να σε σέβονται επειδή ακτινοβολείς αξιοπρέπεια και η ανοχή σου για τους άλλους αλλάζει. Σταματάς να ανέχεσαι την ταπείνωση στη δουλειά, τις τοξικές σχέσεις και την ασέβεια προς τον εαυτό σου. Επειδή ξέρεις ότι αξίζεις περισσότερα και ότι έρχονται καλύτερα πράγματα. Οι ευκαιρίες γύρω σου αλλάζουν. Πόρτες που ήταν κλειστές αρχίζουν να ανοίγουν. Άνθρωποι που μπορούν να σε βοηθήσουν εμφανίζονται σαν δια μαγείας. Τα χρήματα προέρχονται από πηγές που δεν είχες καν σκεφτεί. Και το πιο σημαντικό, η εσωτερική σου κατάσταση αλλάζει. Η συνεχής ανησυχία για τα χρήματα εξαφανίζεται. Ο φόβος της φτώχειας εξαφανίζεται. Το αίσθημα της έλλειψης εξαφανίζεται. Εμφανίζεται μια βαθιά γαλήνη. Πάντα έχω αρκετά. Το σύμπαν με φροντίζει. Είμαι προστατευμένος από την αυθονία. Δεν πρόκειται για απληστία ή πλεονεξία. Πρόκειται για ελευθερία. Την ελευθερία να επιλέγεις τη ζωή που θέλεις. Την ελευθερία να φροντίζεις τον εαυτό σου και τους αγαπημένους σου. Την ελευθερία να πετυχαίνεις τα όνειρά σου, όχι να τα αναβάλεις. Το ηθικό δίδαγμα αυτής της ιστορίας είναι απλό. Δεν είσαι πληγωμένη ή ελαττωματική. Δεν έχεις ελαττώματα που χρειάζονται διόρθωση. Απλώς έχεις ξεχάσει ποια πραγματικά είσαι και είσαι η θεά της αυθονίας, ενσαρκωμένη σε ένα ανθρώπινο σώμα. Και το καθήκον σου δεν είναι να γίνεις κάποια άλλη, αλλά να θυμηθείς τον αληθινό σου εαυτό. Κάθε γυναίκα που αφυπνίζει τη χρηματική της δύναμη πυροδοτεί μια αλυσιδωτή αντίδραση. Γίνεται παράδειγμα για την κόρη της ότι μια γυναίκα μπορεί να είναι πλούσια και ευτυχισμένη. Για τους φίλους της ότι η φτώχεια δεν είναι απαραίτητη. Για όλες τις γυναίκες γύρω της ότι είμαστε άξιες αυθονίας. Χωρίς επανάσταση, χωρίς αγώνα και χωρίς βία, ο κόσμος αλλάζει από μέσα. Μέσα από γυναίκες που αφυπνίζονται στην πραγματικότητα. Τώρα έχω μια ερώτηση για εσάς και απαντήστε με ειλικρίνεια. Τι σας εμποδίζει να αρχίσετε να ζείτε σαν πλούσια γυναίκα αυτή τη στιγμή? Ο φόβος της κρίσης, οι παλιές πεποιθήσεις, η αυτοαμφισβήτηση? Γράψτε στα σχόλια τι σας κρατάει πίσω. Ας το ανακαλύψουμε μαζί. Και αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σας, αν νιώθετε ότι σας περιγράφει, κάντε like σε αυτό το βίντεο τώρα. Εγγραφείτε στο κανάλι, γιατί το ταξίδι σας προς την αυθονία μόλις ξεκινά.